Λοιπόν, αθλητική ενότητα με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, καθώς η Κρήτη έχει τη χαρά να φιλοξενεί το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ποδοσφαίρου Κοφών, μια πολύ μεγάλη αθλητική διοργάνωση. Μην επικεντρωνόμαστε μόνο στις εκλογές, η γη κινείται και γίνονται ωραία πράγματα. Και είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που στην αθλητική ενότητα ο Γιώργος Μημίκος μας φέρνει αυτό το θέμα και με εκλεκτό καλεσμένο. Γιώργο, καλησπέρα καταρχάς σε σένα. Καλησπέρα, Νικολέτα. Πραγματικά έτσι είναι. Ένα εξαιρετικό θέμα, θεωρώ, και πάνω απ' όλα μια διοργάνωση σπουδαία που πήρε το Ηράκλειο. Άλλωστε, η πόλη μας έχει ουσιαστικά συνδεθεί με την εθνική ομάδα, γιατί όχι και με την εθνική ομάδα ποδοσφαίρου Κοφών, που βρίσκεται εδώ και είναι μια μεγάλη διοργάνωση, αλλά φυσικά ως Έλληνες θέλουμε, γιατί όχι, να διεκδικήσουμε και το τρόπαιο με την εθνική μας ομάδα. Ωραία. Και είναι διπλή η χαρά μας, γιατί ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Κοφών, ο κύριος Ιωσήφ Σταυρακάκης, αλλά θέλει να τον λέμε Σύφη. Σύφης. Έτσι, είναι προτιμότερο. Είναι κριτικός στην καταγωγή, έχει καταγωγή από τα Νόγια. Καθαρά κριτικό επίθετο. Το Σταυρακάκης συνήθως σημαίνει Ανόγια. Έτσι. Και είναι διπλή χαρά του, όπως μας έχει ήδη πει, που βρίσκεται εδώ στην αγαπημένη του Κρήτη, να το καλωσορίσουμε και βεβαίως να ευχαριστήσουμε και την κυρία Ξανθοπούλου που είναι μαζί μας. Βεβαίως. Απόψε για να μας βοηθήσει. Νομίζω ότι... Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Πραγματικά είχαμε αρχίσει τη διεκδίκηση, ήταν ένα όνειρο που είχαμε. Και ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω και όσους μας στηρίξανε από την περιφέρεια, τον κύριο Αρναουτάκη, από το Δήμο, τον κύριο Βαρδαβά. Πραγματικά καταφέραμε και πήραμε την διοργάνωση και είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και για την Κρήτη και για όλους. Και φυσικά στόχος μας είναι να φέρουμε και να κρατήσουμε μάλλον το τρόπαιο αφού είμαστε εδώ. Επίσης, θέλουμε να αναπτυχθεί ο αθλητισμός των κοφών και βαρύκων ατόμων. Υπάρχουν πάρα πολλοί και νομίζουμε ότι και αυτό θα βοηθήσει. Και ήταν και επιδίωξή σας να έρθει στο Ηράκλειο ή στην Κρήτη αυτή η διοργάνωση ως κριτικός, είσαστε και τοπικιστής. Κριτικός. Ναι, βεβαίως, είναι αλήθεια. Και έφτασε και η στιγμή. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα αυτή η διοργάνωση. Και ίσως τώρα θα δούμε. Μήπως καταφέρουμε να αναλάβουμε το παγκόσμιο του μπάσκετ, να το φέρουμε εδώ στο Ηράκλειο πάλι. Θα δούμε. Α, πολύ ωραίο. Αυτό μας βγάζει και είδηση και θα χαρούμε και πάρα πολύ βέβαια να το δούμε. Πώς έχει αγκαλιάσει ο κόσμος την διοργάνωση? Πολύ, πολύ. Έχουμε και θελοντές αρκετούς. Έχουμε αθελοντές στο Παγκρίτιο, στο γήπεδο του Όφη, στις Αρχάνες, στο Ηροδότου. Μας βοήθησαν σε διοργανωτικά θέματα. Έχουμε συνεργαστεί πολύ καλά. Θα έλεγα τέλεια. Είναι μια μεγάλη διοργάνωση και μόνο που είπατε 4 γήπεδα διαφορετικά δείχνει ότι είναι πολλές ομάδες εδώ και μεγάλες ομάδες. Για παράδειγμα, στην πρεμιέρα κερδίσαμε την Ισπανία. Συγγνώμη που σας διακόπτω, 16 ομάδες. 16 ομάδες. Και χώρες που παραδοσιακά έχουν υψηλό επίπεδο. Ναι. Κερδίσαμε την Ισπανία στην πρεμιέρα, έστω και δύσκολα, μεγάλη νίκη. Το τελευταίο λεπτό πραγματικά καρδιοχτυπήσαμε, το τελευταίο λεπτό. Και αύριο, να το πούμε για τον κόσμο που θέλει να πάει στο ματς, έχουμε την Ιταλία. Αύριο στις Αρχάνες στις 6 το απόγευμα. Ναι. Είναι ο αγώνας Ελλάδα-Ιταλία στις Αρχάνες. Στις 6 ελπίζω να έρθουν οι φίλαθλοι στο γήπεδο. Να δουν ποδόσφαιρο κοφών. Στην ουσία όμως είναι ακριβώς όπως των ακουόντων. Μόνο η απώλεια ακοής υπάρχει, τίποτα διαφορετικό. Έχει όμως ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Και πραγματικά έτσι δεχόμαστε και ερωτήματα από τον κόσμο, ο οποίος ενδιαφέρεται πάρα πολύ. Γιατί ξέρετε, σε ένα γήπεδο, λίγο πολύ έχουμε μάθει όλοι πώς γίνεται η συνεννόηση. Έχω την αίσθηση ότι αναπτύσσεται ένας εκπληκτικός δεσμός ανάμεσα στους παίκτες και στο πώς συνεννοούνται για να έρθει το γκολ, να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και αυτό είναι αξιοθαύμαστο, μπορώ να πω. Πραγματικά, έτσι όπως το λέτε. Οι κοφοί φυσικά επικοινωνούν οπτικά μεταξύ τους. Και φυσικά και στην προπόνηση έχουν εξασκηθεί σε αυτό. Οι ακούοντες συνήθως φωνάζουν μέσα στο γήπεδο, οι κοφοί βλέπουν. Και φυσικά βοηθάει πάρα πολύ η προπόνηση και είναι και θέμα εμπειρίας και τακτικής φυσικά για τις ομάδες.
Και νομίζω ότι υπάρχει και μια τεχνική κατάρτιση στους περισσότερους παίχτες, πολύ ψηλή. Τον γκολ που πετύχαμε κόντρα στην Ισπανία και το είδαμε χθες, αν μπορούμε και στην πορεία θα το ξαναδούμε από το χθεσινό μας βίντεο, ήταν ένα γκολ που θα το ζήλευαν και παίχτες μεγάλης κλάσης. Δηλαδή, να πω ότι τέτοια φάουλ έχει βάλει ο Μέση, ας πούμε. Ακριβώς, ακριβώς, πραγματικά όλοι το λένε αυτό που είπατε. Ήταν κάτι πολύ όμορφο και από ό,τι μαθαίνω, Νικολέτα, ο μεγάλος μας αντίπαλος που θα διεκδικήσουμε το τρόπαιο είναι η εθνική ομάδα της Τουρκίας, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, πέτυχε 6 γκολ στο πρώτο της παιχνίδι. Η Δανία, την οποία αντιμετώπισε, δεν είναι τόσο δυνατή ομάδα, αλλά η Τουρκία έχει μια πολύ καλή ομάδα, γιατί στηρίζεται πάρα πολύ και από το κράτος, έχει επιχορηγήσεις, βγήκε πρώτη στο παγκόσμιο, πρώτη στην Ολυμπιάδα. Ελπίζω εδώ βέβαια πάλι να μην επαναληφθεί αυτό. Είναι πολύ σημαντικό ότι εμείς, για παράδειγμα, εδώ στην Ελλάδα, επειδή δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα και την απαραίτητη επιχορήγηση από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, δεν μπορούμε να έχουμε και την αντίστοιχη προετοιμασία. Ενώ αν την είχαμε, θα μπορούσαμε να φέρουμε και περισσότερα μετάλλια στη χώρα μας. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το δούμε. Πώς στηρίζονται τα αθλητικά σωματεία και ειδικά τα αθλητικά σωματεία κοφών που παίρνουν μέρος και σε τέτοιες μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις. Εδώ είναι που πρέπει ακριβώς η πολιτεία να ανοίξει τα αυτιά της για τα καλά και να βάλει το χέρι στην τσέπη. Πάντως, για να συνεχίσω αυτό που λέγατε πριν, αν ο τελικός είναι ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, είναι ευκαιρία εμείς να δείξουμε το φιλόξενο πρόσωπο που έχουμε. Ναι, να δείξουμε, αλλά μέσα στο γήπεδο να δείξουμε ότι είμαστε καλύτεροι. Και αυτό βέβαια εννοείται. Ελπίζω, ναι, να τα καταφέρουμε. Αν στον τελικό πραγματικά φτάσει η Ελλάδα ή η Τουρκία, θα πρέπει να γεμίσει το γήπεδο φιλάθλους. Θα πρέπει να έρθουν για να στηρίξουν την ομάδα μας. Χρονικά μάλλον ναι. Τώρα στην οκτάδα, στην τετράδα, θα δούμε αν χρειαστεί να βρεθούμε και σε κάποιον άλλο αγώνα πριν του τελικού. Αλλά νομίζω ότι η ελληνική ομάδα μπορεί, έχει την ελληνική ψυχή και βοηθάει και το ότι είμαστε εδώ στο συγκεκριμένο τόπο. Έτσι. Χρονικά πότε τοποθετεί το τελικός, για να ξέρουμε να σημειώσουμε. 15 Ιουνίου. 15 Ιουνίου, λοιπόν, να την κρατήσουμε αυτή την ημερομηνία. Είναι δεν είναι η Ελλάδα μέσα, εγώ θα πω ότι πρέπει να είμαστε όλοι εκεί. Βέβαια, πρέπει να είμαστε εκεί. Πάντως, εγώ θα προσθέσω ότι οι περισσότεροι σταυρακάκηδες που ξέρω από την Κρήτη έχουν παίξει ποδόσφαιρο και έχει παίξει στην Εθνική Ομάδα Κοφών και ο Ιωσήφ Σταυρακάκης που έχουμε απόψε μαζί μας, ο πρόεδρος. Θα σου πω εγώ. Ναι, φυσικά ήμουν ποδοσφαιριστής ο ίδιος. Το 1993 είχαμε πάρει το χρυσό ως εθνική ποδοσφαίρου. Ελπίζουμε τώρα να είναι το δεύτερο χρυσό που θα φέρουμε για τον αθλητισμό των κοφών. Και επειδή άκουσα τι είπε η συνάδελφός μου, πρέπει να της πω ότι είναι συγγενής με τον Βασίλη τον Σταυρακάκη, τον Λιράρη, ο Ιωσήφ Σταυρακάκης. Έτσι λέγαμε πριν την εκπομπή. Σωστά. Ναι, πολύ σωστά, πολύ σωστά. Έχω, λόγω του πατέρα μου, και πολύ συγγενής έτσι κι αλλιώς εδώ. Είναι μεγάλο σόι. Άρα φαντάζομαι ότι η δική του συγκίνηση είναι περισσότερη και μεγαλύτερη για την παρουσία του εδώ στην Κρήτη με αυτή την αθλητική διοργάνωση. Ναι, πραγματικά, είναι αλήθεια αυτό που λέτε. Οι 16 οι χώρες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή μας λένε ότι πραγματικά είναι απίστευτη η συγκεκριμένη διοργάνωση και που καταφέραμε, που την κάναμε εδώ, και είδανε ότι υπάρχει και ανάπτυξη του αθλητισμού στο συγκεκριμένο τόπο και μας δίνουν συγχαρητήρια, γιατί ξέρουμε ότι είναι και όμορφο νησί η Κρήτη μας και εδώ το Ηράκλειο, αλλά και έχει αναπτυχθεί και σε τομείς όπως ο αθλητισμός. Η εθνική ομάδα έχει παίχτες από την Κρήτη. Ένας, αλλά είναι τραυματίας δυστυχώς από τα Χανιά. Ο Παπαδάκης, ο παίκτης μας, ο Ανδρέας, που δυστυχώς είναι τραυματίας και δεν συμμετέχει. Κακός για μένα, κατά τη γνώμη μου. Ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας, θα ξέρετε όμως αν έχει αναπτυχθεί στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, το ποδόσφαιρο κοφών, αν υπάρχουν κάποιες κινήσεις, κάποιες προσπάθειες.
Ναι, έχουμε και έχουμε τον σύλλογο κοφών, τον αθλητικό σύλλογο κοφών Μινώα της Κρήτης, που έχει ποδόσφαιρο, έχουμε μπάσκετ. Αλλά είναι πιο δυνατή η ομάδα του μπάσκετ κοφών. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε και το ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή. Πάει στην Ευρωλίγκα, στο πρωτάθλημα, 3 συνεχόμενες χρονιές. Συνήθως καταφέρνει να κατακτά την τρίτη και την τέταρτη θέση. Ο Μίνωας, το δικό μας εδώ σωματείο του Ηρακλείου. Mm-hmm. Ωραία. Ωραίο θέμα αυτό για να το καλύψουμε και τις επόμενες ημέρες. Βέβαια. Γιώργο, να τους φιλοξενήσουμε. Θα το έχουμε υπόψη μας σίγουρα. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ όμορφο να μιλάς για ποδόσφαιρο και να με ανθρώπους που πρέπει να αγαπάνε πάρα πολύ το ποδόσφαιρο για να κάνουν αυτό που κάνουν. Περισσότερο από τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές. Έτσι, θα συμφωνήσω. Και νομίζω ότι, κύριε Σταυρακάκη, θα θέλατε να παίζατε ακόμα. Δηλαδή, είσαστε πρόεδρος, θα θέλατε να βγάλετε το κουστούμι και να φορέσετε ξανά τα αθλητικά παπούτσια και το σόρτς. Πίσω. Ναι, το είδα και πραγματικά θα ήταν και όνειρό μου εδώ στον τόπο μου να καταφέρω να συμμετέχω σε μια τέτοια διοργάνωση. Αλλά εντάξει, ως πρόεδρος τώρα πραγματικά δίνω την καρδιά μου, δίνω την ψυχή μου και στηρίζω απλά την ομάδα. Και περιμένω απλά και ελπίζω για μια διάκριση για το μετάλλιο. Είχατε πανηγυρίσει μια μεγάλη διάκριση σαν ποδοσφαιριστής. Ναι. Το 1993 στην Ολυμπιάδα Κοφών, στη Σόφια, εγώ ήμουνα μέσα και πήραμε χρυσό. Ήταν απίστευτο πραγματικά και πολύ μεγάλη συγκίνηση. Όταν κατακτήσαμε το χρυσό, πραγματικά τότε κατάλαβα τι σημαίνει η ψυχολογία του αθλητή και πόσο σημαντικό είναι. Μετά συνήθως κατακτούσαμε την τέταρτη ή τρίτη θέση, εξαρτάται αναλόγως και τη σύνδεση των ομάδων. Ήταν πολύ δυνατοί και οι Ιταλοί τότε και οι Τούρκοι, οι Γερμανοί. Επίσης στην Ολυμπιάδα συμμετέχει και η Βραζιλία. Τουλάχιστον όμως είναι σημαντικό το ότι συνεχίσαμε ιστορικά τις συμμετοχές μας. Mm-hmm. Άψογα. Νομίζω πως... Δεν έχουμε παρά να πούμε ένα μεγάλο μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους. Βέβαια, και να καλέσουμε και τον κόσμο να τιμήσει αυτή τη διοργάνωση με την παρουσία του. Θα το πω και θα το ξαναπώ. Αξίζει να είμαστε εκεί και να εμψυχώσουμε τις ομάδες. Και αυτές, όσοι μπορούν αύριο να πάνε στις Αρχάνες, είναι το αμέσως επόμενο παιχνίδι, στις 6. Επαναλαμβάνουμε, με την Ιταλία παίζουμε. Mm-hmm. Δεν είναι καμιά τυχαία ομάδα η Ιταλία. Είναι ένα ραντεβού. Την έχουμε και την Ιταλία, να ρωτήσω εγώ. Σε ποδοσφαιρική γλώσσα. Μπορούμε. Ελπίζω να έρθει και ο κύριος Αρναουτάκης που είναι και γενέτειρά του οι Αρχάνες και να μας στηρίξει και γενικά να έρθει κόσμος και το έχουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και με την νίκη. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Γιώργο, ευχαριστούμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο από αθλητική επικαιρότητα, έτσι. Νομίζω ότι ήταν ένα θέμα και καλό και ένας εκλεκτός καλεσμένος. Όχι, Νικολέτα, ούτως ή άλλως είναι στο επίκεντρο αυτές τις ημέρες για την Κρήτη, αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Αύριο θα έχουμε και νεότερα, λοιπόν. Δεν υπάρχουν σημαντικές εξελίξεις. Να πούμε απλά ότι χθες είχαμε ένα πρόβλημα, για να κλείσουμε, να το πούμε αυτό, με έναν παίχτη της ομάδας του Βελγίου που είχε ένα τραυματισμό, αλλά μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο και εκεί διαπιστώθηκε ότι δεν υπάρχει. Όλα καλά, ναι, όλα καλά. Ωραία. Ποδόσφαιρο, υπάρχουν και απρόοπτα. Βέβαια, εντάξει. Και στον αθλητισμό γενικά. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.